Αυτό πάνε. Γάμα. Ο λα. Ο μικρός λαγό. Ο μικρός λαγός. Ο μικρός. Α, λαγός. Διάβασε εδώ, τι γράφει εδώ τώρα. Διάβασε εδώ. Τώρα ή όλα είναι τέλος. Αυτό. Η. Μου. Η μη. Η μικρή. Το ζά είναι. Ο η, ζά είναι. Η μικρή, εδώ. Λα. Και αυτό το είναι. Μπράβο. Η λα. Η μικρή λα. Γη. Μπράβο. Η μικρή λαγή. Κάτι κακό. Τώρα εδώ διάβασε τι γράφει. Ο. Εκεί πρέπει μόνο να διαβάσω. Ναι, και να γράψουμε από κάτω. Άντε. Εκεί δεν πρέπει πρώτα κάτω. Έτσι είναι, γράφει. Άντε. Μην κάνεις βλακίες, έλα. Έλα, Έλα, Μεγά. Δεν si video A. Πλος. Ο μεγάλος. Μου τι γράφει. Σκύλος. Τώρα γράψε μου η μεγάλη σκύλη. Όπως εδώ η μεγάλη σκύλη, έτσι πάνε όλα η. Εδώ γράφει ο μεγάλος σκύλη. Γράψουμε τώρα η μεγάλη σκύλη. Η μεγάλη Μπράβο, μεγάλη Γιώργο, μεγάλη.